Λοιπόν, γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο βίντεο. Η ομάδα έχει εξελιχθεί πάρα πολύ από το προηγούμενο βίντεο. Υπάρχει ο Μολίνα, υπάρχει ο Μαρτίνες που έχει αλλάξει θέση, υπάρχει ο Μπάρνς, υπάρχει ο Καφόρ, υπάρχει ο Σίρερ, υπάρχουν πολλοί. Και ο Πάρκος έχει αλλάξει, έχουν αλλάξει όλοι, έχουν αλλάξει τα περισσότερα πράγματα. Τα Ρεμί, Μακελελέ έχει πάει στον πάγκο, πολλοί έχουν πάει στον πάγκο. Έχουν αλλάξει πολλά πράγματα και στο παιχνίδι και σε όλα. Οπότε δεν ξέρω αν θα βγει σε καλό ή σε κακό. Αυτό θα το δούμε στην πορεία σε αυτό το βίντεο. Έχω παίξει λίγα ματσάκια. Ίσως ξαναλέω να πάμε σε αυτό το βίντεο Division 8. Ίσως ξαναλέω. Γιατί δεν είναι τόσο σίγουρο. Μπορεί να με έριξε και Division από μόνο του επειδή το κάνει καμιά φορά. Άμα δεν παίζει πάρα πολύ, αλλά εγώ παίζω πάρα πολύ. Ας μην μιλήσω για αυτό το θέμα. Αρχίζουμε στο μάτς Lloyd Μπίσκεψη εναντίον Barnet City. Ντούντεξ στο τέρμα, στην άμυνα Greenwood White Skip. Το βαρύ περιβλεπτικό είναι ο Haaland και η Prince. Ας αρχίσουμε, καλό παιχνίδι να έχουμε. Haaland εκτελεί. Ρόδρι. Νανουέλ Μολίνα. Η μπάλα πέρασε για τον Barnes, ο Barnes έβαλε πάρα πολύ ωραία το σώμα του. White δεν πιέζει, ο Barnes έβαλε ωραία το σώμα του πάλι. Κάνει καλές κινήσεις. Ρόδρι για τον ο Καφόρ για τον Haaland για τον Ρόδρι για τον Barnes. Ο Barnes είναι ο παίκτης προς το παρόν που έχει πάρει την περισσότερη μπάλα. Haaland, Ρόδρι, η μπάλα έχει ζαλίσει στους παίκτες. Το σουτ! Πάρα πολύ νωρίς. Αυτό που ήθελε ο Diego Simeone το πήρε όσο πιο νωρίς ήθελε. Ό,τι πρέπει για ένα καλό ξεκίνημα. 1-0 από τον Alan Shearer. Λάθος εκεί πέρα ο Van Dijk. Προλαβαίνει το Haaland. Μαρτίνες, Shearer, Haaland. Ο Καφόρ για το 2-0. Όχι! Πάρα λίγο να γίνει το 2-0, αλλά τότε έκανε ένα καταπληκτικό. Τώρα Shearer για τον Barnes, ο Barnes πρόλαβε το πλάγιο. Η πάσα πιο πίσω για τον Μολίνα. Van Dijk, Ρόδρι, Δίας, Μαρτίνες απέναντι σε πάρα πολλούς. Προς το παρόν έχει περάσει όλους αυτούς τους πολλούς. Ιδιαίτερα το Sterling, πιο ωραία. Το Χέζον. Το Χέζον, τώρα η πάσα για το Sterling. Haaland. Ο Van Dijk δίνει τη λύση στην άμυνα. Τώρα Shearer που πέτυχε το πρώτο γκολ στην αναμέτρηση για σήμερα. Μόλις στο 4ο λεπτό. Τώρα Shearer. Τώρα ο Καφόρ είναι πάρα πολλά κορμιά. Πάνω σε ένα κορμί από αυτά. Τώρα Ζορζίνιο για τη Χέμπ. Η Χέμπ στριφογυρίζει, κοιτάζει, ζυγίζει τις επιλογές της. Ακόμη στριφογυρίζει. Δεν έχει πασάρει ακόμη. Κούρασε το θέμα. Έχει κουράσει. Ο Ρόδρι έκανε φάουλ για να σταματήσουν αυτές οι βλακίες. White εκτελεί το φάουλ. Το κάνει με πάσα και το κάνει χάλια. Barnes. Ο Καφόρ. 2-5. Αυτοί οι δύο είναι ο Καφόρ. Άργησε ο Καφόρ. Και καλά έκανε που άργησε. Haaland. Το άνοιγμα για τον Νανουέλ Μολίνα που κάνει επιθετικό. Τώρα τριπλέτα. Τώρα Χέμπ. Ο Ρόδρι άμα κάνει κάποιο τάκλ και είναι φάουλ δεν θέλει να κάνει φυσικά. Γι' αυτό και ας το έχει σε επίτηδες. Η Χέμπ η μπάλα πέρασε για την Prince. Η Prince, ο Van Dijk δίνει για άλλη μια φορά σήμερα, από τις πολλές σήμερα, πάλι τη λύση. Χέμπ εκτελεί, ο Τρεζεγκέ, ο Δίας ακόμη πιο μακριά και αντεπίθεση πέρασε εκπληκτικά, αλλά μετά ο White κάνει την παρέμβαση. Το Ρέτχον. Sterling για το Haaland. Συνήθως δεν βγάζει αυτός τους έντρες. Συνήθως αυτό το τη βγάζουν τώρα. Δεν έβγαλε αυτός χωρίς την επιτυχία του. Haaland. Λάθος. Η Χέμπ. Ο Barnes. Ο Μολίνα. Ο Haaland. Ο Barnes. Προσφύγεται ο Barnes. Χάλια πάσα. Ρόδρι. Van Dijk. Τρεζεγκέ. Ο Καφόρ. Shearer, πασάρι για τον Μαρτίνες που προσφυγείται, ωραία. Πασάρι για τον Τρεζεγκέ, τώρα Shearer για τον Καφόρο που η μπάλα δεν περνά. Το Ρεχόν.
Τώρα η πάσα για το Χάλαντ. Χάλαντ για το Skip. Skip πρώτη το επαφή παραπληκτόντος. Είναι άφαντος το μάτι, αλλά είναι άφαντος. Πάει να κάνει assist. Η Prince δεν σουτάρει σε πρώτο χρόνο. Σε δεύτερο σουτάρει όμως ο Κόμπελ είναι εκεί να κάνει μια καταπληκτική επέμβαση στο Ρεχόν. Έχουμε πολύ καλό ρυθμό στο μάτς. Στα τελευταία λεπτά η πάσα σκαφτεί ο Βαντέκ με το κεφάλι. Συνήθως το έκανε με το πόδι, τώρα το έκανε με το κεφάλι. Μπήκε μέσα στην περιοχή. Ο Μαρτίνες έκοψε αυτή την πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Χάλαντ. Τώρα Μολίνα, Barnes, πάλι Χάλαντ. Τώρα Μολίνα, έχουν παίξει πάρα πολύ φορές το 1-2. Τώρα η Greenwood δεν πιέζει. Ο Χάλαντ κερδίζει χρόνο που δεν τον πιέζουν. Μια κόντρα εκεί πέρα ευνοεί πάρα πολύ τον Γκόμες. Έως πολύ. Ζορζίνιο. Προσποιείται. Μπασάρει σε πρώτο χρόνο για πατέζει μετά σε δεύτερο για την Prince. Η πάσα στο χώρο. Ο Κόμπελ βγαίνει εξαιρετικά και διαγράφει την ευκαιρία του Χάλαντ. Ανύπαρκτη. Το σούτ από το Skip δεν κόντρε η μπάλα σίγουρα. Ναι, δεν κόντρε. Κόμπελ εκτελεί. Βαντάικ. Λάθος που δεν γίνονται. Παιδικό λάθος του Βαντάικ. Παιδικό λάθος το Σόνζι. Του σώσε τον κόλο. Του σώσε τον κόλο Ρουμπεν Ντιάζ. Κολόφαρδος. Τώρα Skip. Ο Χάλαντ προσποιήσε αρχικά. Έπεσε, δεν κέρδισε φάουλ. Στέρλινγκ. Η πάση για τον Χάλαντ. Βαντάικ σκάβει. Χάλαντ. Ρόδρι, πάσα για τον Οκαφόρ, Οκαφόρ για τον Barnes. Barnes είναι πολύ δραστήριος από τους πιο καλούς παίκτες. Σήμερα έχει κάνει καλά πράγματα στο δυνατό κομμάτι σούταρα αέρα ο Barnes. Ο Οκαφόρ με το κεφάλι, αλλά η μπάλα φτάνει στο Skip επιτέλους. Χέμπ. Ο Ρόδρι έπαιζε τόσο επιθετικά διότι θα πάρει κόκκινη και δεν το θέλει καθόλου λογική, γιατί όσο φορές έχει πάρει κόκκινη έχει καταστραφεί και η επίδοσή της. Ο Καφόρ για το 2-0. Ωραία επέμβαση αρχικά και στη δεύτερη προσπάθεια ο Ντούντεκ. Ο Ντούντεκ για κάποιο λόγο τον υψοκινδυνεύει. Επιτέλους πασάρει για το White. White. Λάθος. Ο Barnes εκτός περιοχής, η μπάλα out. Έξυπνο γιατί ο Ντούντεκ ίσως να μην είχε προλάβει, αλλά δεν έβλεπαμε τόσο κορμιά για να δει. Ζορζίνιο. Ο Μολίνα. Πέρασε ωραία. Barnes. Τώρα Ρόδρι. 1-0 με το μόνο γκολ να είναι από τον Σίρερ. Χάλαντ. Για το 2-0. Πάρα πολύ επέμβαση. Όχι από τον Ντούντεκ αλλά από αμυντικό. Πάλι ο Ντούντεκ. Πάρα πολύ καλή επέμβαση. Λυπηρό για τη λόγη πίστευση. Χάλαντ. Ο Σίρερ. Barnes. Απέναντι στο Σέρχιο Γκόμερθ. Περνά αρχικά. Και μετά παραχωρείται πλάγιο από τη Χέμπ. Τώρα Barnes. Τρεζεγκέ. Για τον Σίρερ που είναι ο μόνος σκόρερ στο μάτς. Χάλαντ. Ντούντεκ. Ο Πολωνός έχει κάνει πολλές επέμβασεις. Barnes. Χάλαντ. Ρόδρι. Όπα. Πάλι Ντούντεκ. Αλλά δεν διαμαρτύρονται παίκτες του λογικού γιατί ο διαιτητής επιλέγει να μην εκτελεστεί και ένα ακόμη κόρνο γιατί περάσαμε τα 2 λεπτά και έγιναν 3. Όχι ότι έγιναν και κάτι. Τι, αλλά ας διάλεξε ο διαιτητής και σε λίγα δευτερόλεπτα θα επιστρέψουμε για το δεύτερο ημίχρονο. Έχει πάρα πολλές χαμένες ευκαιρίες η λόγη της για να δούμε αν θα αξιοποιήσει κάποια στο δεύτερο καλύτερα. Αρχίζουμε. Εκτελεί τη σέντρα η Prince. Και η Μπάρι City. Μπήκε ο Μάγερ γιατί ο Skip δεν έχει κάνει καλή δουλειά. Μόνο μια πάση στο χώρο έχει κάνει όπου πήγε να μπει και γκολ. Δεν είχε κάνει και τίποτα και πήγε να πει και κάτι. Η Prince. Ο Κόμπελ αρχικά και μετά με πάρα πολύ υπομονή, με πάρα πολύ εμπειρία ο Ρουμπεν Ντιάζ επέστρεψε με το κεφάλι για τον Κόμπελ. Barnes. Ωραία πάση για τον Μολίνα, δηλαδή περίμενε την κίνηση. Μολίνα κερδίζει το πλάγιο, κέρδος ήταν γιατί είχαν πέσει 2 πάνω του, οπότε κέρδος θεωρείται. Τρεζεγκέ. Ο Καφόρ. Χάλαντ. Πάλι ο Καφόρ, έπαιξαν το 1-2. Ο Καφόρ μπαίνει μες στην περιοχή. Barnes. Barnes για το Χάλαντ. Σουτάρει. Μπαλακόντρε και δεν θεωρείται ως τελική προσπάθεια, αλλά παίρνει κόρνερ στο 50. Τώρα Γκόμες για τη Χέμπ. Πέρασε η Χέμπ το Ρόδρι. Τώρα ο Τρεζεγκέ κάνει ένα τάκλιν, όχι πάνω στη Χέμπ, αλλά πάνω στον ομερκάτι κάποιον. Χέμπ ανοίγει για τον Τοργεζόν, το Ρεχόν για την Τορεχόν.
την κούρασε την μπάλα, τη ζάλισε την μπάλα. Χεμ δεν έχει βρει το χώρο, τώρα ο Στέρλινγκ. Ο Βαν Ντάικ την παρέμβαση και ο Κόμπελ με υπομονή για τον Μαρτίνες. Σίρερ. Μαρτίνες, όχι, λάθος του Σίρερ, του σκόρερ δηλαδή. Ο σκόρερ πάει να γίνει μοιραίος παίκτης. Out! Παραλίγο να γίνει το 1-1. Ο σκόρερ πήγε να γίνει λούσδης. Πάντως 1-0 παραμένει στο 56ο λεπτό. Πάει να κάνει λάθος, λίγο έλειψε. Δόξα τω Θεώ για τη λέω την πίσκεψη. Barnes. Ο Καφόρ είναι ο πιο ταχύτατος παίκτης μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Μας το αποδίδει και εδώ, προσβεί ωραία για το 2-0. Πάρα πολύ καλή επέμβαση από τον Ντούντεκ. Ιδανική. Barnes. Τώρα Σίρερ για τον Barnes πάλι. Οι δύο Άγγλοι συνεργάστηκαν. Ρόδρι. Πασάρι για τον Οκαφόρ. Σίρερ, Οκαφόρ, η Τρεζεγκέ. Δεαπά! Ντούντεκ. Πάλι στο 60. Σίγουρα αξίζει ένα γκολ. Το κοινό φωνάζει ρυθμικά ένα γκολ. Χέμπ. Ο Καφόρ βιάστηκε στην άμυνα. Χέμπ. Ο Στέρλινγκ πρέπει να πάρει την μπάλα. Δεν την πάρει. Το κούρασε το πράγμα Χέμπ. Και κίτρινη στον Λισάνδρο Μαρτίνες. Και θα έχουμε για αλλαγές μάλλον. Ναι, όχι, ναι, όχι. Θα βγει ο Ρόδρι για να μπει ο Κιμίχ. Θα βγει ο Ρουμπεν Δίας για να μπει ο ποιος. Κανείς. Βασικά δεν θα βγει κάποιος. Αυτές ήταν οι αλλαγές. Μόνο ο Κίμιχ θα μπει αντί του Ρόδρι, όπου κουράζεται εύκολα. Και τώρα θα εκτελέσει το φάουλο Μάγερ. Πρώτη υποφή. Όπου ο Στέρλινγκ πασάρει για τον Φερνάντες. Τώρα Γκόμες. Η Χέμ δεν μπορεί. Barnes βγαίνει εκτός γηπέδου, έχει πρόλαβε εντυπωσιακά, αλλά μετά κάνει λάθος. Ζορζίνιο, καλύτερα να μην την προλάβαινε γιατί τώρα μπορεί να γίνει λάθος. Η Χίνς, ο Στέρλινγκ για την Τορεχόν. Αρχικά ο Μαρτίνες και μετά πασάρει για τον Σίρερ η μπάλα τώρα, από την πάσα του Καφόρ. Σίρερ έχει χώρο να τρέξει. Δεν έτρεξε τόσο γρήγορα γιατί δεν ήξερε τι να κάνει, τώρα ξέρει τι να κάνει, αλλά πέφτουνε πάρα πολύ πάνω του. Πασάρει επιτέλους στον Τρεζεγκέ. Χάλαντ κόβει ξαφνικά η Τορεχόν μυστήρια. Χέμπ η πάσα. Περνά φάουλ, λάθος εκεί πέρα. Και κάνει παρατήρηση η διαιτήτρια στον Μολίνα. Τώρα Γκόμες για τη Χέμπ. Πέρασε ποδιά, δεν πέρασε ποδιά. Μάλλον δηλαδή. Κόμπελ το βολέ. Ωραίο είναι, πολύ καλό. Ο Σίρερ πέρασε, πάρα πολύ καλό βολέ από τον Κόμπελ. Χάλαντ. Πάλι Σίρερ. Ωραίες συνεργασίες. Βρίσκουνε οριακές οι πάσες, αλλά βγαίνουνε πάλι Ντούντεκ. Πάρα πολλές επεμβάσεις από τον Ντούντεκ. Barnes. Κακό κόρνερ. Και η Χέμπ στην αντεπίθεση πρέπει να βγει. Η Κίμιχ προσπαθεί να κόψει, δεν μπορεί. Μπορεί ο Λισάνδρο Μαρτίνες, δεν μπορεί ούτε αυτός. Η Χέμπ, ο Βαν Ντάικ αρχικά. Και μετά διώχνει ο Ρούμπεν Δίας. Όπως Ζορζίνιο. Η Χέμπ, όχι ο Χάλαντ. Η πάσα για τον Στέρλινγκ. Η Σέντρα. Η Τορεχόν, Γκόμες. Τώρα Πρινς. Η κόντρα. Το σούτ, ο Κόμπελ! Καταπληκτική επέμβαση. Πήγε να βάλει ένα τυχερό γκολ. Επειδή παρακόντραρε. Παραμένει το 1-0 για τη Lloyd Μπίσκεψη. Το εκτελεί. Η κεφαλιά διώχνει ο Ρούμπεν Δίας. Ποιος ήταν ο Μολίνα, δεν ήταν ο Ρούμπεν Δίας. Greenwood δεν μπορεί να σουτάρει. Φερνάντες, Μάγερ για το Χάλαντ. Τώρα αρχικό Μαρτίνες. Ο Σίρερ διώχνει. Χάλαντ με το κεφάλι και τον Μπαρ. Σακουνάκι, ωραίο. Barnes για το 2-0. Έχουμε 13 λεπτά και έχει ευκαιρία για γκολ. Ο Barnes πέφτει κάτω, κερδίζει φάουλ, έξυπνο φάουλ. Και θα έχουμε και αλλαγές. Τώρα λίγα. 1-0 πάντως στο σκορ. Καλό μάτς. Εντυπωσιακό μάτς. Πολύ καλό μάτς. Ο Barnes θα αλλάξει θέση για να μπει ο Μακελέλε. Ωραία κολπάκια αυτά. Μπήκε ο Σίλβα. Αυτές θα είναι οι αλλαγές. Βάζει παίκτες για να ξεκουραστούν, Ελό, η μπίσκεψη. Εκτελεί ο Νανουέλ Μολίνα. Το κλασικό φάουλ που κάνουν όταν η μπάλα είναι εκεί, Ρούμπεν Δίας.
δεν έχει πετύχει κάποιο γκολ. Και λογικό είναι. Σίλβα. Ρουμπεν Ντίας, ο Ταρεμί χάνει. Το Ρεχόν, λάθος το Ρεχόν. Σίλβα, η παρέμβαση. Πέναλτι. Πάμε να δούμε. Άμα γίνει 2-0, κλειδώνει την νίκη. Ο Ταρεμί, γκολ! 2-0, κλειδώνει την νίκη ο Ιρανέζος, ο Μεντί Ταρεμί. Καταπληκτικό, κλειδώνει την νίκη. 0-2. Μεντί Ταρεμί, καταπληκτικό γκολ. Πάντως ο Μπερνάντο Σίλβα τον κέρδισε. Ο Χάλαντ, το κόμπελ στην κλίση του την γωνιά. Και σκίζει στο Βαντάικ από την αρχή της φάσεως. Εκτελεί το corner Χέμπ, που έχει κάνει πολύ τρέξιμο κόμπελ. Και μετά ο Μαρτίνης δεν προλαβαίνει το corner. Και corner τώρα το εκτελεί πάλι Χέμπ. Και θέλει απλά να μειώσει και να κάνει κάποια λεπτά. Τα τελευταία λεπτά λίγο πιο εντυπωσιακά. Πολύ ωραία πάση του Σίλβα. Κέρδισε πέναλτι, πάει να κάνει και assist. Barnes έχει πολύ τρέξιμο τώρα. Τους πέτασε όλους. Τους πέρασε. Προσποιείται, Barnes. Κακιά πάσα, Μακελελέ, κλέβει ο Μακελελέ, αλλά μετά χάνει ο Μακελελέ. Γκόμες, Μολίνα, Ταρεμί, Κίμιχ, Barnes. Πήγε να κάνει κάτι εντυπωσιακό, τελικά δεν βγήκε. Στο τέλος, Σίλβα, Ταρεμί, Μακελελέ προσποιείται αρχικά. Τώρα κλέβει Χέμπ. Προσποιήσει της Χέμπ για να μειώσει και να κάνει το μάτς λίγο πιο εντυπωσιακό. Λίγο ξαναλέω, πάρα πολύ λίγο. Στράκε, ο Βαντάικ. Σίλβα. Ο Barnes είναι γρήγορος. Όχι πάνω γρήγορος, αλλά ούτε και πάρα πολύ αργός. Για το 3-0 επέμβαση ο Ταρεμί από κοντά. 3-0. Δεύτερο γκολ του Μεντί Ταρεμί. Θρίαμβος. Από δύσκολο μάτς γίνεται θρίαμβος. Παρνεύκολη νίκη για τη Lloyd Μπίσκευση. Τώρα Χάλαντ είναι εκνευρισμένος, άγκρος εκνευρισμένος. Δεν ξέρει τι του γίνεται. Μια στιγμή παραφροσύνης. Χάνει και το για να μειώσει και να... Το σου, το κόμπελ! Του εκνεύρισε ακόμη πιο πολύ τη μάνα. 3-0 και λέω. Τι έχω μπερδευτεί, τι λέω ρε παιδιά. Καλό έκανε της Χέμπ. Κοντρολάρει Greenwood. Προσποιεί την Greenwood. Δεν σουτάρει Greenwood, πασάρει Greenwood. Ο Σίλβα είναι εκεί και είχε και μια τελευταία ευκαιρία για το 4-0 η Lloyd Μπίσκευση, αλλά το θα λήξει 3-0 νίκη για τη Lloyd Μπίσκευση. Εύκολη νίκη για τη Lloyd Μπίσκευση. Αυτό ήταν το βίντεο παιδιά και γεια σας!